Από νωρίς οι χωρικοί μαζεύτηκαν στην κεντρική πλατεία του χωριού. Τη νύχτα αυτή οι αλήθειες τους μπερδεύτηκαν, μα τους φυλάει το φως του φεγγαριού. Όλοι ρωτούν το γέρο και σοφότερο, γιατί αλλάζει γεύση το κρασί. Κι αυτός τους λέει πως θα ήταν προτιμότερο να περιμένουν μέχρι το πρωί. Μα μια γριά κυρά παλιά αρχόντισσα, με πρόσωπο γδαρμένα απ' τους καιρούς, τους λέει πως μάλλον θα ήταν το καλύτερο να θυσιάσουν κάτι στους θεούς. Κι έτσι ανάβουν μια φωτιά τεράστια και ρίχνουν μέσα τον εγωισμό, για να καεί το μίσος που αισθάνονται και να χαθεί μαζί με τον καπνό. Ιστορίες, παραμύθια για του ανθρώπου την αλήθεια, όλα γίναν μια φορά και έναν καιρό. Κοίτα όμως πάλι τώρα που ξανά πιάσε η πόρα και φωτιά πρέπει να ανάψουμε κι εδώ. Ιστορίες, παραμύθια για του ανθρώπου την αλήθεια, όλα γίναν μια φορά και έναν καιρό. Κοίτα όμως πάλι τώρα που ξανά πιάσε η πόρα και φωτιά πρέπει να ανάψουμε κι εδώ. Από νωρίς οι χωρικοί μαζεύτηκαν στην κεντρική πλατεία του χωριού. Του κρασιού η γεύση ξαναγλύκανε και τους γελάει το φως του φεγγαριού.